ΕΡΤ Βόλου 100,7 και 101,2 στα FM. Συνεχίζουμε λοιπόν, αγαπητοί ακροατές, πάντα μέσα από τις γνωστές συχνότητες της ΕΡΤ Βόλου, κόντρα στους καιρούς, δρόμενα και αναφορές. Μαζί σας μέχρι τις 5. Η Βίκη Καποτά είναι στο μικρόφωνο, ο Νίκος Κουφογάζος στη ρύθμιση του ήχου, η Δέσποινα Τσούκα στις μουσικές επιλογές. Να θυμίσω λοιπόν τις συχνότητες μέσα από τις οποίες συνεχίζετε να μας ακούτε: 100,7, 101,2 στα FM, 1485 στα μεσαία κύματα. Μας ακούτε όμως και μέσα από το webradio.ert.gr. Σήμερα συντροφιά μας στην εκπομπή συγγραφέας Έλενα Σαλιγκάρα, για να βρεθούμε μαζί της πέρα από τη γέφυρα. Πέρα από τη γέφυρα είναι ο τίτλος λοιπόν του μυθιστορήματος της Έλενα Σαλιγκάρα, που εκδόθηκε από τις εκδόσεις Πνοή. Η Έλενα Σαλιγκάρα γεννήθηκε το 1984 και ζει στη Λάρισα. Είναι απόφοιτη πληροφορικής και εργάζεται στον ιδιωτικό τομέα. Αποτελεί μέρος της συντακτικής ομάδας στο www.anapnoes.gr, ενώ κείμενά της έχουν φιλοξενηθεί σε πολλά λογοτεχνικά site. Το μυθιστόρημα «Πέρα από τη γέφυρα» είναι το πρώτο της βιβλίο. Σε λίγο λοιπόν μαζί μας, κόντρα στους καιρούς, η Έλενα Σαλιγκάρα, να μιλήσουμε για το βιβλίο της «Πέρα από τη γέφυρα». Καλή σας ακρόαση. Πέρα από τη γέφυρα λοιπόν, και η Χριστιάνα είναι μια νέα και φιλόδοξη φωτογράφος. Η ζωή της αλλάζει όταν γνωρίζει τον Σταύρο και τον Ηλία, οι οποίοι είναι φίλοι από τα παιδικά τους χρόνια. Εκείνοι γοητεύονται αμέσως από την αυθεντικότητά της. Ο Ηλίας καταφέρει να την κερδίσει, ενώ ο Σταύρος πνίγει τα συναισθήματά του, βρίσκοντας παρηγοριά στη Δάφνη. Μια σειρά από απροσδόκητα γεγονότα κλονίζει τις ισορροπίες στις ζωές των ηρώων και όσα θεωρούν δεδομένα. Έχουν όλοι οι άνθρωποι δικαίωμα να αλλάξουν ζωή? Μπορούν τα συναισθήματα να θυσιαστούν στο βωμό της ηθικής και του καθοσπρεπισμού? Μια ιστορία γεμάτη διλήμματα για τον έρωτα, τη φιλία, τη διαφορετικότητα, τη θέληση για ζωή. Οι ήρωες αποζητούν τη λύτρωση πέρα από τη γέφυρα. Μια γέφυρα που συνδέει το παρελθόν με το μέλλον. Πάμε λοιπόν να γνωρίσουμε τη συγγραφέα Έλενα Σαλιγκάρα και να την καλωσορίσουμε στην εκπομπή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Πώς είστε, κυρία Σαλιγκάρα? Πολύ καλά που σας ακούω. Εσείς? Είμαστε μια χαρά και πέρα από τη γέφυρα. Μια γέφυρα λοιπόν, ένα βιβλίο πραγματική γέφυρα. Συνδέει το παρελθόν με το μέλλον. Ένα βιβλίο που περνάει μηνύματα και διλήμματα, διλήμματα και μηνύματα, ερωτήματα που απασχολούν όλους μας, μικρές ή μεγαλύτερες κοινωνίες, ή να πω πως μας απασχολούσαν ανέκαθεν. Σας ακούω. Συγγνώμη, δεν σας ακούω πολύ καλά. Ξαναπείτε μου παρακαλώ. Ένα βιβλίο, λέω, γεμάτο μηνύματα και διλήμματα για όλα αυτά που διαδραματίζονται στις μικρές κοινωνίες, ίσως και στις μεγαλύτερες. Ο έρωτας, η φιλία, θέματα που αφορούν σε εμάς. Έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Ναι, όπως ακριβώς το είπατε, πρόκειται για ένα βιβλίο το οποίο ψυχογραφεί ουσιαστικά τους διαφορετικούς ανθρώπους, οι οποίοι εμπλέκονται συναισθηματικά, έχουν διλήμματα για τον έρωτα, για τη φιλία,
Και φυσικά και υπάρχουν και πάρα πολλές εξελίξεις οι οποίοι τους προσπερνούν και καμιά φορά αποφασίζουν εκείνες για τις τύχες τους. Οι εξελίξεις. Ερωτικό μυθιστόρημα. Δεν θα το έλεγα αποκλειστικά ερωτικό μυθιστόρημα. Δεν είναι αμιγώς ερωτικό. Όχι, δεν είναι μια ροζ ιστορία ρομαντική με τα λουλούδια και όπως τα έχουμε συνηθίσει. Είναι μια ιστορία, νομίζω, με αρκετά ρεαλιστικό τρόπο γραμμένη. Μια ανθρώπινη ιστορία. Ναι, ακριβώς. Μια ανθρώπινη ιστορία με ανθρώπους της διπλανής πόρτας, οι οποίοι ουσιαστικά εμπλέκονται. Αυτό είναι το βασικό story. Είναι μια ιστορία που μπορεί να τη συναντήσει κανείς και στην καθημερινότητά του, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Που κάνει τον αναγνώστη να αισθανθεί έτσι πολύ οικία με το γράψιμό σας και την αφήγησή σας. Αυτό, πραγματικά. Γιατί είναι και κάτι που μου το λένε πολύ συχνά, ότι μπήκα και εγώ στη θέση του και μπορούσα και εγώ να βρω μια λύση για το θέμα των ηρώων. Αυτό είναι κάτι που μου χαροποιεί ιδιαίτερως. Λοιπόν, 3 είναι οι πρωταγωνιστές, έτσι? Η Χριστιάνα, ο Σταύρος και ο Ηλίας. Και γύρω από τη ζωή αυτών μπλέκονται, έτσι δεν είναι? Και άλλοι άνθρωποι με τις δικές τους ιστορίες. Βέβαια. Θέλετε να πούμε 2 λόγια παραπάνω για το περιεχόμενο του βιβλίου? Όχι όλα, ούτε το τέλος, έτσι? Αλλά... Όχι βέβαια, να το αφήσουμε να έχει ο έτσι να έχει και λίγο suspense. Σωστά. Ναι, βέβαια, λοιπόν, όπως είπατε και εσείς, είναι φυσικά 2 άντρες οι οποίοι είναι φίλοι, οι οποίοι έχουν μεγαλώσει μαζί, είναι από τα 5 χρόνια μαζί. Κάποιες μέρες συναντούν τη Χριστιάνα, μια πολύ φιλόδοξη φωτογράφο που αγαπάει πάρα πολύ τη δουλειά της. Γοητεύονται και οι 2 συγχρόνως την ίδια στιγμή. Ο ένας εξωτερικεύει τα συναισθήματά του, ο άλλος όχι. Αυτός που τα εξωτερικεύει καταφέρνει και να την κερδίσει. Και από εκεί αρχίζουν οι τύψεις για τον άλλον άντρα, ο οποίος έχει ένα δίλημμα ανάμεσα στη φιλία και στον έρωτα. Από τη μία αγαπάει και το φίλο του που χαίρεται που είναι ευτυχισμένος με τη Χριστιάνα, από την άλλη όμως αγαπάει και την ίδια τη Χριστιάνα. Η κοπέλα βέβαια είναι εγωιτευμένη με τον Ηλία, αλλά θα το αφήσουμε εκεί, νομίζω, το θέμα. Έτσι, εκεί θα το αφήσουμε. Γιατί τη βρίσκουν πολλά τη Χριστιάνα. Έχει πολλές ανατροπές η ιστορία. Γιατί διαλέξατε να την κάνετε φωτογράφο τη Χριστιάνα? Η αλήθεια είναι ότι ήθελα κάτι το οποίο να έχει να κάνει με την τέχνη. Δηλαδή πιστεύω ότι η Χριστιάνα είναι ένα πολύ ελεύθερο πνεύμα που δεν μπορεί να καταπιεστεί. Η φωτογραφία ήταν από την αρχή, όπως λέει και η εισαγωγή, από τα παιδικά της χρόνια, αυτό λάτρεψε, αυτό έκανε. Και γενικά είναι μια τέχνη που με γοητεύει και εμένα την ίδια. Εκεί ήθελα να καταλήξουμε, γιατί κάτι τέτοιο λένε οι πληροφορίες μου. Ναι, και εμένα με γοητεύει η φωτογραφία, όχι τόσο όσο βέβαια την ηρωίδα μου, αλλά νομίζω ότι έχει κάτι αυτό το μαγικό αυτή η στιγμή της φωτογραφίας. Και τα συναισθήματα, οι εικόνες, μπλέκονται πολλά, νομίζω. Συναισθήματα, ευαισθησία ιδιαίτερη, έτσι δεν είναι? Παρατηρητικότητα και ένα σωρό άλλα μέσα από τη φωτογραφία, και κυρίως η αγάπη για την τέχνη, για αυτό το παραπέρα που πρέπει να πάμε τη ζωή. Ο τίτλος τώρα, κυρία Σαλιγκάρα, πέρα από τη γέφυρα, ο πίνακας είναι αληθινός που αναφέρεται? Ορίστε, αν είναι αληθινό, τι είμαι? Ο πίνακας με την κοπέλα στη γέφυρα. Ναι. Αναφέρεται ένα πολύ ωραίο πίνακα και τον περιγράφεται και πάρα πολύ ωραία μέσα στο βιβλίο. Όχι, δεν είναι δεν είχα κάτι αληθινό στο νου μου όταν το έγραψα. Η συγκεκριμένη φωτογραφία τραβήχτηκε, υποτίθεται, για το βιβλίο, για την πλοκή. Εξυπηρετεί καθαρά την πλοκή αυτό. Στην Ανταλουσία, που είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος, που έχει πολύ ωραίες χτιστές γέφυρες. Είναι κάτι βασικά που χρησιμοποιείται με παραδειγματικό τρόπο, θα λέγαμε, στην ιστορία. Και εξυπηρετεί τη μυθοπλασία, έτσι? Ακριβώς, ναι, δεν είναι κάποιο αληθινό γεγονός. Ακριβώς. Περί μυθοπλασίας γενικά λοιπόν πρόκειται, ή είχατε ακούσει κάποιο έτσι γενικά? Πώς και εμπνευστήκατε τη συγκεκριμένη ιστορία?
Η αρχική έμπνευση, καταρχήν θα σας πω ότι είναι καθαρά μυθοπλασία. Δεν έχει να κάνει με μια αληθινή ιστορία. Ίσως αυτό κάποιους να μην αρέσει, γιατί μας αρέσει να ακούμε ότι να διαβάζουμε κάτι και να λέμε αυτό μπορεί να έγινε και στην πραγματικότητα. Μα ούτως ή άλλως γύρω μας, το είπαμε και στο ξεκίνημα της κουβέντας μας, υπάρχουν πολλές αληθινές ιστορίες, σαν τις Χριστιάνες, του Σταύρου και του Ηλία. Βέβαια, δεν είναι όμως έτσι, είναι καθαρά μυθοπλασία. Η αρχική κεντρική ιδέα και η δική μου έμπνευση ήταν πόσο μπορεί να αντέξει ένα ζευγάρι όταν ένας από τους δύο έχει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας. Μπορεί να αντέξει για πάντα αυτή η σχέση. Και από εκεί ξεκίνησε το όλο θέμα μέσα μου και σιγά σιγά έπλασα και την υπόλοιπη ιστορία, ένωσα τα κομμάτια και ξεκίνησα να γράφω το βιβλίο που διαβάσατε. Μάλιστα. Πώς νιώσατε όταν το είδατε, το κρατήσατε στα χέρια σας ολοκληρωμένο? Είναι μια μοναδική στιγμή νομίζω, δηλαδή για κάποιον που γράφει, που ξέρει ότι έχει σπαταλήσει τόσες ώρες, νύχτες αν θέλετε, δηλαδή με σκέψεις και πώς να το συνδέσω και πώς να το γράψω, όταν το βλέπεις ολοκληρωμένο λες εντάξει, άξιζε τον κόπο, δηλαδή πραγματικά το αγαπάς, έτσι νομίζω. Όταν εμπνέεστε κάτι, τι είναι αυτό που σας ερεθίζει έτσι σε αυτή την έμπνευση? Μπορεί να είναι ένα πραγματικό γεγονός, θα μπορούσε να είναι και ένα πραγματικό γεγονός, γιατί εδώ μας είπατε ότι είναι μυθοπλασία. Ήδη αυτό που έχω στο νου μου για ένα δεύτερο μυθιστόρημα βασίζεται σε ένα αληθινό γεγονός, μια ιστορία μιας γυναίκας. Γενικά μπορεί να έχω ένα ερέθισμα από ένα πραγματικό γεγονός και να το κάνω όπως θέλω εγώ. Να πάρω την αρχική ιδέα και να το πλάσω όπως θέλω εγώ. Γενικά πιστεύω στη μυθοπλασία. Πιστεύω ότι χρειάζεται στη λογοτεχνία. Όχι απαραίτητα να είναι αληθινή η ιστορία που διαβάζουμε. Θέλει και λίγο στοιχεία φαντασίας μέσα για να ολοκληρώσετε μια ιστορία. Αυτή είναι η γνώμη μου. Ο έρωτας θα πρωταγωνιστεί και θα έχει κυρίαρχο ρόλο και στο νέο σας βιβλίο? Θα έχει έρωτα, όμως δεν νομίζω, δεν θα είναι αυτός όχι ο πρωταγωνιστής. Πιο πολύ θα είναι νομίζω η δύναμη της ψυχής, η αντοχή με τις ανθρώπινες, ας πούμε, πόσο μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος όταν του συμβαίνει κάτι τραγικό. Ναι, είναι αυτά τα μηνύματα τα οποία περνάτε και πραγματικά μου άρεσαν πάρα πολύ. Ο αληθινός άνθρωπος που στέκεται δίπλα μας με αληθινά αισθήματα αντέχει τελικά. Έτσι πρέπει. Δεν θα το λέγατε ρομαντικό όλο αυτό? Σε καμία περίπτωση, και παρόλο που υπήρξαν κάποια αναγνώσεις που είδαν ρομαντισμό μέσα στο βιβλίο, ίσως υπάρχουν σε κάποια σημεία ενδεχομένως μικρές πινελιές, αλλά γενικά δεν θα το έλεγα ένα ρομαντικό μυθιστόρημα. Πιστεύω ότι δεν είναι. Έτσι κι αλλιώς η καθημερινότητά μας δεν είναι καθόλου ρομαντική, όμως γιατί να μην φανταστούμε? Θέλω να πω ότι δεν είναι και τόσο κακό να φανταστούμε και κάπως αλλιώς ότι θα μπορούσε να είναι η ζωή μας. Πόσο ρομαντικό θα μπορούσε να είναι ένας σωστός σύντροφος? Θα μπορούσε να θεωρηθεί ένας σωστός σύντροφος δίπλα μας, έτσι δεν είναι? Ναι, σίγουρα είναι όμορφος ο ρομαντισμός. Δεν είναι το ζητούμενο, είναι το ζητούμενο όμως. Δεν είναι το ζητούμενο, όπως είπατε, αν ακούω καλά. Βέβαια, είναι ωραίο να δεχόμαστε και κάποιες κινήσεις ρομαντισμού, αλλά δεν νομίζω ότι δεν είναι και αυτός σκοπός της ζωής μας. Μα αυτό λέω, ναι, και αυτό το μήνυμα που περνάτε, ότι σε κάθε δύσκολη στιγμή, αν έχουμε έναν άνθρωπο δίπλα μας να μας στηρίξει, δεν φτάνει πια και στα όρια του ρομαντισμού. Είναι μια πραγματικότητα. Έτσι πρέπει να είναι τα πράγματα. Έτσι πρέπει να είναι. Πότε ανακαλύψατε μέσα σας έτσι αυτή τη δύναμη να γράψετε και κυρίως να εκδώσετε σε δύσκολους καιρούς? Είναι λίγα χρόνια που γράφω, δεν είναι πάρα πολύς ο χρόνος. Ήταν κάτι που το ήθελα πάρα πολύ, δηλαδή ένιωθα ότι έτσι έχω ιστορίες να πω, ιστορίες να πλάσω. Μου άρεσε να ανατασκευάζω με τις λέξεις, τα παίζω. Οπότε νομίζω ότι κάποια στιγμή μου βγήκε, χωρίς να έχει γίνει κάτι το ιδιαίτερο. Απλά κάποια στιγμή είπα θα ξεκινήσω να γράφω και έτσι έκανα. Πόσο χρόνο σας πήρε η κυρία Σαλιγκάρα? Σχεδόν 1 χρόνο. Μαζί με διορθώσεις, ναι, εκεί κοντά 1 χρόνο. Από ελεύθερο χρόνο τα πάτε καλά τουλάχιστον? Από, συγγνώμη? Από ελεύθερο χρόνο
Για να γράφετε. Προς το παρόν ναι, προς το μέλλον δεν το νομίζω και τόσο, αλλά προς το παρόν είχα αρκετό. Θέλει ώρες. Σας φορτίζει όμως, γεμίζει τις μπαταρίες σας από ό,τι καταλαβαίνω η συγγραφή. Οπότε αξίζει τον κόπο. Και κάθε συγγραφέα, δηλαδή νομίζω ότι δεν γίνεται, αν δεν το απολαμβάνεις αυτό που κάνεις, δεν πρόκειται ούτε να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Δηλαδή δεν θα αρέσει ούτε στον ίδιο το συγγραφέα αν δεν απολαμβάνει αυτό που γράφει. Πρέπει να αγαπήσει πάρα πολύ την πλοκή αυτού που γράφει και να ζει μαζί με τους ήρωες του. Θέλει πολύ μεγάλη διαδικασία όλο αυτό. Δεν είναι κάτι απλό. Προφανώς να μην ρωτήσω αν διαβάζετε. Έχετε διαβάσει, έχετε κάποιο έτσι πρότυπο? Πρότυπα συγκεκριμένα όχι, δεν έχω. Ναι, έχω διαβάσει πολλά βιβλία και πολλά διαφορετικού είδους βιβλία. Γενικά μου αρέσει να ανακαλύπτω και κάτι καινούριο. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο πρότυπο. Είναι πολλοί που θαυμάζω. Κάθε φορά ανακαλύπτω και κάτι καινούριο και λέω αχ, πολύ ωραία και γράφει και αυτός ο συγγραφέας και μένω εκεί. Πολύ ωραία και το μετουσιώνετε με το δικό σας τρόπο, έτσι δεν είναι, και το μεταφέρετε μετά. Πέστε μου στις παρουσιάσεις, τι σας λένε? Πολλοί μου λένε ότι πώς σκέφτεσαι αυτά που γράφεις, πώς σου έρχονται, και αυτά που δημοσιεύεις στο διαδίκτυο, από πού τα σκέφτεσαι. Σίγουρα αυτά τα κείμενα του διαδικτύου που είναι και πιο μικρά όλα, καμία σχέση βέβαια με ένα και γεμάτα αλήθειες, πρέπει να το πούμε και αυτό, και γεμάτα αλήθειες, πάρα πολύ ωραία τα κείμενά σας και εγώ σας έχω παρακολουθήσει στο διαδικτύο. Πολύ. Συνήθως αυτά είναι ερεθίσματα και από αληθινά περιστατικά, όχι απαραίτητα που έχω ζήσει εγώ, αλλά και από το περιβάλλον μου και όπως είπαμε και νωρίτερα, που μετά τα αναπλάσω και δημιουργώ τα δικά μου κείμενα. Ενός ανθρώπου που έχει τις κεραίες του ανοιχτές, έτσι δεν είναι? Είμαστε παρατηρητές εμείς οι συγγραφείς, νομίζω. Μπράβο, έτσι, μπράβο, γι' αυτό το λέω. Και γενικά ναι. Από εκεί και πέρα μου λένε ότι, τώρα από εκεί και πέρα θέλω να πω, που έχουν διαβάσει κάποιοι άνθρωποι το βιβλίο, πολλοί μου λένε δεν μπορούσα να το αφήσω από τα χέρια μου, μου άρεσε πάρα πολύ, προβληματίστηκα, έκλαψα, δέχομαι πάρα πολλά σχόλια και αυτό είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικό. Έτσι, για να συνεχίσετε. Είναι μια καλή πρώτη κίνηση. Από τις εκδόσεις Πνοή, έτσι δεν είναι? Μάλιστα, από τις εκδόσεις Πνοή, ένας νέος εκδοτικός, πολύ φιλόδοξος, της κυρίας Κάκιας Ξίδη, η οποία είναι μια εξαιρετική κυρία, που αγαπάει πάρα πολύ αυτό που κάνει και αυτό νομίζω φαίνεται. Και την είχαμε φιλοξενήσει και στην εκπομπή με την ευκαιρία παρουσίασης το βιβλίο της εδώ στο Βόλο, Φυσάει, έτσι? Φυσάει, ακριβώς. Φυσάει άνεμος, δυνατός. Είναι πολύ δυνατή. Μπράβο σας. Εσείς ζείτε στη Λάρισα. Το έχετε παρουσιάσει στην περιοχή, στη Θεσσαλία γενικά? Ναι, βέβαια, στη Λάρισα και στα Τρίκαλα έχει γίνει μέχρι στιγμής παρουσίαση. Στο Βόλο υπάρχει σκέψη να σας έρθω την Άνοιξη. Και πιστεύω ότι θα γίνει κιόλας. Και βεβαίως και στην Αθήνα θέλω να πάω και στη Θεσσαλονίκη. Έχω πολλά κατά νου. Σιγά σιγά. Σιγά σιγά, έτσι όλα θα γίνουν. Εξάλλου είστε ένας νέος άνθρωπος ακόμη, γεμάτος ενέργεια και ζωντάνια από ό,τι βλέπω και από ό,τι σας παρακολουθώ. Το νέο σας βιβλίο πότε λέτε να είναι έτοιμο? Το έχετε ξεκινήσει δηλαδή ή απλά κάνετε κάποια σχέδια? Κάνω κάποια το φαντάζεστε πως θα είναι? Ναι, σχέδια, καταγράφω κάποιες εικόνες που μου έρχονται στο μυαλό και φυσικά όλα αυτά μετά θα πρέπει να τα ενώσω τα κομμάτια. Δεν ξέρω πότε θα είναι έτοιμο, δεν θέλω να λέω μεγάλες κουβέντες και γενικά δεν βιάζομαι για το δεύτερο βιβλίο. Ήδη είναι ένας μήνας που έχει βγει το πρώτο, είναι πολύ λίγο το διάστημα. Πιστεύω να είμαστε καλά, λέω, και να έχω θέληση και υγεία για να μπορέσω να το γράψω. Και να σας πω πως είναι πάρα πολύ ωραίο και το εξώφυλλο, η εικονογράφηση. Ναι, είναι ένα εξαιρετικό εξώφυλλο από τον Παναγιώτη το Λαμπρίδη, το γραφίστα που... Νομίζω πρέπει να τα λέμε και αυτά, ναι. Με την Πνοή, ναι, βέβαια, είναι ένα εξώφυλλο που βγάζει έτσι και λίγη νοσταλγία, νομίζω. Δεν ξέρω, εμένα αυτό μου βγάζει, το βλέπω. Ναι. Έχετε δίκιο με αυτά τα χρώματα, τα υπέροχα. Και βέβαια τη φωτογραφική μηχανή. Ναι, είναι και η φωτογραφική μηχανή το στοιχείο της ηρωίδας, όπως είπαμε και πριν, το αγαπάει πάρα πολύ. Και είναι και ένα πλάνο, ας πούμε, που θα μπορούσε να ήταν πραγματικά από το βιβλίο.
από το σημείο που πήγε για να φωτογραφίσει, που της έτυχε και το άσχημο περιστατικό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Εμείς, ξέρετε, θα δώσουμε και ένα απόσπασμα για τους ακροατές μας, ένα μικρό απόσπασμα έτσι για να τους βάλουμε βέβαια, στο νόημα του βιβλίου. Θα είναι από την αρχή, εκεί που πρωτοσυναντιέται στα καστράκια, έτσι, η Χριστιάνα με τον Ηλία και ξεκινάει αυτή η σχέση, δεν θα πούμε περισσότερα, και βέβαια φαίνεται και η αγάπη της για τη φωτογραφία. Η αγάπη της να παθανατίζει στιγμές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε μόλις έρθετε στο Βόλο. Θέλω να τα πούμε και από κοντά, κυρία Σαλιγκάρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα πάρα πολύ για αυτή την πρώτη κουβέντα που έχουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ και πάλι. Καλή συνέχεια στην εκπομπή σας. Καλή επιτυχία, καλό ταξίδι. Αναμένω να σας ακούσω. Να είστε καλά και εσείς, γεια σας. Τα καστράκια δεν ήταν κάποιο χωριό, ούτε κάποια συνοικία. Ήταν μια σειρά από λόφους στην άκρη της πόλης. Στον ψηλότερο λόφο υπήρχε κάποτε ένα οχυρό, το οποίο με το πέρασμα των χρόνων κατέληξε μισογκρεμισμένο. Έτσι διακρίνονταν μόνο κάποια μέρη του κάστρου, σαν να τα είχε σκορπίσει κάποιος δεξιά και αριστερά. Αυτό το σημείο χρόνια τώρα οι κάτοικοι της πόλης αποκαλούσαν καστράκια. Μάλιστα εκεί τριγύρω πήγαιναν και κάποια ζευγαράκια, παράνομα και μη, για να απολαύσουν μερικές προσωπικές στιγμές. Εκτός από άντρο εραστών, τα καστράκια πρόσφεραν μια όμορφη θέα προς το ποτάμι της περιοχής, που κυλούσε κάτω από τους λόφους για να χαθεί μέχρι τα πέρα βουνά, πολύ μακριά από την πόλη. Η Χριστιάνα έκανε πολλές φορές περιπάτους πλάι στο ποτάμι για να τραβήξει μερικές φωτογραφίες. Πολλές από αυτές ήθελε να τις συμπεριλάβει στην έκθεση που είχε σκοπό να πραγματοποιήσει στο κοντινό μέλλον. Ο Ηλίας δεν άργησε πολύ. Την ώρα που το χέρι της κατευθυνόταν στο ντουλαπάκι του αυτοκινήτου για να πάρει τη φωτογραφική μηχανή, εκείνος στάθμευσε πλάι της. «Άργησα?» ρώτησε κατεβαίνοντας, ενώ κρατούσε μερικά πακέτα. «Τι κουβαλάς?» «Δεν ήξερα τι καφέ πίνεις και πήρα απ' όλα. Ορίστε, διάλεξε», απάντησε και άρχισε να της εξηγεί τι περιείχε το κάθε ποτήρι. Κατόπιν άνοιξε μια τεράστια σακούλα και έβγαλε από μέσα ό,τι τραβάει η ψυχή του πεινασμένου. Κρουασάν, τυρόπιτες, τόστ, σάντουιτς. Ήταν λίγα από τα καλούδια που είχε φροντίσει να προμηθευτεί. Η Χριστιάνα χαμογέλασε πάλι. Το προηγούμενο βράδυ νόμιζε πως ο Ηλίας έφυγε έτσι απλά, προφανώς βλέποντας καλύτερα τις ψηλές συναδέλφους. Όμως εκείνη τη στιγμή τον είχε μπροστά της να προσπαθεί να προλάβει τις επιθυμίες της. Ήταν πολύ γλυκός ο τρόπος του και δεν μπόρεσε να μην παραδεχτεί πως είχε κάποια αυθεντικότητα. Διάλεξε έναν καφέ και κάτι για να φάει. Ήδη αισθανόταν πολύ οικία μαζί του. Εκείνος τη μιμήθηκε. Κάθονταν αντικριστά πάνω στις πέτρες του παλιού κάστρου, απολαμβάνοντας ένα διαφορετικό πρωινό, την ώρα που ο ήλιος άρχιζε να ανατέλει. Ένα αναζωογονητικό αεράκι τη δρόσιζε ελαφρώς. Ήταν ό,τι χρειαζόταν έπειτα από μια κουραστική νύχτα. Ο Ηλίας απολάμβανε τη συζήτηση μαζί της. Η Χριστιάνα είχε μια απλότητα και παράλληλα μια ζωηράδα που του άρεσε. Δεν σταματούσε να ρωτάει, προσπαθώντας να μάθει οτιδήποτε την αφορούσε. «Μου αρέσει αυτή η ώρα», της είπε, αφού σηκώθηκε για να στραφεί προς την Ανατολή. «Μείνε όπως είσαι», φώναξε η άλλη, ενώ ήδη έτρεχε προς το αυτοκίνητο. Γύρισε με τη φωτογραφική μηχανή στα χέρια. Απελευθέρωσε τον φακό από το καπάκι και άρχισε να πατάει διαδοχικά το κουμπί λήψης. Ο Ηλίας ένιωσε λιγάκι άβολα, μα δεν το έδειξε. «Θα με τραβάς για πολύ ακόμη?»
ρώτησε διακριτικά, προσπαθώντας να μην την προσβάλλει. «Αχ, μη μου το χαλάς. Κοίτα προς την Ανατολή όπως έκανες αρχικά. Εκείνο το βλέμμα θέλω». «Τι βλέμμα ήταν δηλαδή?» Είχε κάτι από προσμονή, από τη χαρά του καινούριου, του φρέσκου. Ο Ηλίας χαμογέλασε και ξανακοίταξε πλαγίως προς τον ήλιο, κάνοντας την κοπέλα να ξαναδεί το όμορφο προφίλ του. «Αυτό είναι», αναφώνησε η Χριστιάνα. «Έλα τώρα να δεις τη διαφορά». Ο νεαρός κοίταξε τις φωτογραφίες. «Βλέπεις, εδώ είχες χαλαρώσει. Δεν είχα προλάβει να απαθανατήσω τη στιγμή. Εδώ έχεις κάποια έκπληξη και αδιαφορείς για την Ανατολή. Με κοιτάζεις κάπως έντρομος», είπε. Και ο Ηλίας γέλασε. «Δεν έχω συνηθίσει να με φωτογραφίζουν ξημερώματα και μάλιστα χωρίς να έχω κλείσει μάτι όλη νύχτα». «Αυτή εδώ όμως είναι υπέροχη», συνέχισε απτόητη Χριστιάνα. «Είναι μία από τις τελευταίες». Ο Ηλίας δεν μπόρεσε παρά να συμφωνήσει. Όντως, οι φωτογραφίες που του έδειξε η Χριστιάνα ήταν καλές. Σκέφτηκε ότι τελικά δεν έκανε λάθος που τη ζήτησε να συναντηθούν. Είχε κάτι ιδιαίτερο και συγχρόνως συναρπαστικό αυτό το κορίτσι. Με τη σύρεφε λοιπόν Έλενα Σαλιγκάρα βρεθήκαμε σήμερα μέσα από την εκπομπή Δρόμενα και Αναφορές, αγαπητοί φίλοι, και πάντα κόντρα στους καιρούς, πέρα από τη γέφυρα, όπως ακριβώς είναι και ο τίτλος του πρώτου της μυθιστορήματος που εκδόθηκε από τις εκδόσεις Πνοή. Μια ιστορία, όπως μας είπε και η ίδια συγγραφέας πριν από λίγο, γεμάτη διλήμματα για τον έρωτα, τη φιλία, τη διαφορετικότητα και κυρίως τη θέληση για ζωή. Για μια γέφυρα λοιπόν που συνδέει το παρελθόν με το μέλλον.